Ο Αλέξανδρος Λικουρέζος βγήκε συνοδεία αστυνομικών μέσα από το αυτοκίνητο από την πίσω πόρτα του εφετείου, μεταφερόμενος από τη Γαδά ώστε να μην τον δουν κάμερες και δημοσιογράφοι. Εγώ και ο Θοδωρής μέλη εγκληματικής οργάνωσης από το 2014, αν είναι δυνατόν. Στην μπροστινή είσοδο περίμεναν υπομονετικά η κόρη του Μαρία Ελένη και η τελευταία του σύντροφος Νατάσα Καλογρίδη. Καμία από τις δύο δεν μπορεί να εξηγήσει γιατί ο πιο γνωστός ποινικολόγος της χώρας βρέθηκε κατηγορούμενος στον 13ο όροφο της αντιτρομοκρατικής. Το γεγονός ότι εξεδόθη ένταλμα σύλληψης προπάσης απολογία σε βάρος του κυρίου Λικουρέζου, πρώτον δεν είναι αιτιολογημένο και δεύτερον δεν διαπνέεται από νηφαλιότητα. Αυτό δημιούργησε ένα τοξικό περιβάλλον υπονοιών σε βάρος του, παραβιάζεται το τεκμήριο αθωότητάς του. Τι είναι όμως αυτό που οδήγησε τον εφέτη ειδικό ανακριτή Ευτύχιο Νικόπουλο να διατάξει τη σύλληψη Λικουρέζου, τα όσα λέει ο αρχηγός της αλβανικής μαφίας Λεκοτσάη σε προφυλακισμένο δικηγόρο. Ο Αλέξανδρος έχει ανάγκη για 2 εκατομμύρια, που με 2 εκατομμύρια πάει κάθε πρωί στην τουαλέτα. Και ο κύριος Γιώργος έχει ανάγκη για 3 εκατομμύρια, που ούτε για τουαλέτα δεν τους. Με καταλαβαίνεις με τι έννοια. Ναι, βέβαια. Με πρωτοφανή τρόπο συνελήφθησαν, διεσύρθησαν και δεν νομίζω ότι ποτέ θα αποκατασταθεί η αξιοπρέπειά τους. Δεν υπάρχει κανένα αδίκημα από αυτά που τους αποδίδεται. Στον ανακριτή όμως οδηγήθηκε σήμερα και ένας ακόμα γνωστός δικηγόρος, ο Θεόδωρος Παναγόπουλος, ο οποίος συνελήφθη το πρωί και μαζί με τον Αλέξανδρο Λικουρέζο φέρονται να εκβίαζαν τον προφυλακισμένο για την υπόθεση Ενέργα Αριστίδη Φλόρο. Όλα ξεκίνησαν όταν ο αρχηγός της μαφίας Λεκοτσάη και η παρέα του επιχείρησαν να δολοφονήσουν τον δικηγόρο Γιώργο Αντωνόπουλο το 2014, ο οποίος εκπροσωπούσε το δημόσιο στην υπόθεση Ενέργα και κατονόμασε τον Αριστίδη Φλόρο ως ηθικό αυτουργό της απόπειρας δολοφονίας του. Οι δικηγόροι Λικουρέζος και Παναγόπουλος που εκπροσωπούσαν τον Αντωνόπουλο φέρεται να ζήτησαν χρήματα από τον επιχειρηματία Φλόρο προκειμένου να τον απεμπλέξουν από την ηθική αυτουργία. Σε διάλογο που είχε ο Κλοντιάν Λεκοτσάη με δημοσιογράφο, αναφέρεται και πάλι στο όνομα του Αλέξανδρου Λικουρέζου. Ναι, υπάρχει εκεί μέσα. Υπάρχει ότι ο Αλέξανδρος, όπως το λένε, ο Λικουρέζος. Ναι. Ζητάει από τον Ζαφυρόπουλο, υποτίθεται 2 εκατομμύρια. Εγώ ζητάω 5 εκατομμύρια. Κάποιος άλλος ζητάει 1 εκατομμύριο. Οι ποινικολόγοι Λικουρέζος και Παναγόπουλος συνελήφθησαν από τις αρχές με τα δικήματα της συμμετοχής σε εγκληματική οργάνωση και της απόπειρας εκβίασης κατά του Αριστίδη Φλόρου, ο οποίος βρίσκεται ήδη στις φυλακές μετά την καταδίκη του για την υπόθεση της Ενέργα. Όσα συνέβησαν έξω από το γραφείο του ανακριτή, αλλά και όσα θα ισχυριστούν οι δύο ποινικολόγοι, θα μας περιγράψει τώρα ο δικαστικός μας συντάκτης Κωνσταντίνος Γιώργιζας. Γιατί, Κωνσταντίνε, ήσουν όλη την ημέρα εκεί και τα πάντα εκτυλίχθησαν μπροστά στα μάτια σου. Ακριβώς, Μάρα, και η ατμόσφαιρα στον 7ο όροφο του εφετείου έξω από το γραφείο του ανακριτή τρομοκρατίας ήταν βαριά. Όταν έφτασε ο Αλέξανδρος Λικουρέζος, η κόρη του Μαρία Ελένη τον αγκάλιασε. Κοντά της βρισκόταν η τελευταία σύντροφος του ποινικολόγου Νατάσα Καλογρίδη, φανερά αναστατωμένη. Ο διάδρομος ήταν γεμάτος από συνεργάτες του. Μόλις τους είδε, έφερε το χέρι του στην καρδιά για να τους πει ευχαριστώ. Έφυγε από το γραφείο του ανακριτή φανερά φορτισμένος. Ο ποινικολόγος, σύμφωνα με πληροφορίες, δεν θα απαντήσει καθόλου στο κατηγορητήριο του ανακριτή για τη συμμετοχή σε εγκληματική οργάνωση, καθώς θεωρεί ότι η συγκεκριμένη κατηγορία βρίσκεται εντελώς στον αέρα. Θα τοποθετηθεί μόνο για την κατηγορία της απόπειρας εκβίασης του επιχειρηματία Αριστίδη Φλόρου. Θα υποστηρίξει ότι ουδέποτε ζήτησε τα χρηματικά ποσά που αναφέρονται με αντάλλαγμα την υποχώρηση της πολιτικής αγωγής από την απόπειρα δολοφονίας του Αντωνόπουλου, για την οποία έχει καταδικαστεί πρωτόδικα ο Φλόρος ως ηθικός αυτουργός. Την ίδια γραμμή θα τηρήσει και ο Θοδωρός Παναγόπουλος, ο οποίος θα υποστηρίξει ότι ανέλαβε την υπόθεση μόλις το 2017 και ουδέποτε συμμετείχε σε συνάντηση κατά την οποία ζητήθηκαν οικονομικά ανταλλάγματα. Να σε ευχαριστήσω, Κωνσταντίνε, για το ρεπορτάζ.